2, and 1. Now, step it out, arms up. Squat X's, and down, up, down, and up. Beginners, you don't need to go all the way down if you can't get that full range of motion. Work up to it. I think you're being... Τι έπαθες παιδάκι μου και κοπανιέσαι έτσι? Πρέπει να βγάλω την ένταση που έχω μέσα μου, Ηλία. Μαζί με την ένταση θα βγάζεις και το πρωινό. Άσχετος μου φαίνεται αυτός ο γυμναστής. Δεν έρχεσαι σε γυμνάσω εγώ, κορίτσι. Έλα ρε Ηλία, μη με κόβεις. Μέσα μου είμαι χάλια, είμαι τουλάχιστον σε φόρμα απ' έξω μου. Και για ποιον θέλεις να είσαι απ' έξω σε φόρμα? Για μένα. Και για το παιδί. Θέλω να είναι περήφανος που έχει νέα και μοντέρνα μαμά. Μήπως σου γνωρίσει και τους φίλους του? Αυτές τις αηδίες να μην έλεγες. Ορίστε τώρα, έχασα το ρυθμό μου. Κι εγώ χάνω την υπομονή μου σιγά σιγά. Καλύτερα να πάω για ψώνια. Ρε Μαρίνα, δεν είπαμε λίγο φρένο στα έξοδα! Έλα μωρή Ηλία. Μια χαρά έχω κι εγώ σε αυτή τη ζωή και θες να μου την κόψεις. Να μάθεις να χαίρεσαι και με άλλα πράγματα. Και γιατί η δικιά σου η χαρά πρέπει να είναι δικιά μου λύπη. Τα ψώνια δεν είναι λύση, κορίτσι μου. Είναι και παρά είναι. Δεν ξέρεις εσύ τι σημαίνει για μια μάνα να αποχωρίζεται το παιδί της. Δεν ξέρεις πόσο μου στοιχίζει. Μπορεί, αλλά ξέρω πόσο μου κοστίζει.